Κασίμι, αυτό είναι το γρήγορα! Μίτσο! Άλεξ. Μπράβο Κασίμι, καλά είσαι. Όλοι από εδώ! Όλοι από εδώ! Κασίμι, ακόμη να ξεκινήσεις! Τώρα κλείνει! Γιάννη, άνοιξε! Δεν παίρνετε, αλλάζετε θέσεις. Αν δεν παίρνω, αλλάζω θέσεις. Πάμε! Πίσω! Πάμε, Άλεξ! Μπράβο, Λίμη! Γιάννη, Γιάννη, ανέβαλα τα δεξιά! Ανέβα! Μπράβο! Γιατί φεύγεις? Γιατί γυρνάς πλάτη να φύγεις?
Μαζευόμαστε, θέσεις. Μπράβο. Στέλιο, αν είναι στο μισό γήπεδο η ομάδα μας και έχει όλο το χώρο, σκάψε την μπάλα από πάνω να φύγει ο άλλος. Αλλά να έχει χώρο, εντάξει, αν είμαστε εκεί. Πάμε κοντά, κοντά σε παίχτες. Παντάς. Τι βάρει. Βασίλη, θέση, γιατί μπερδεύεσαι εκεί. Έχουμε όλοι παίχτη. Τσαχρής, πήγαινε στην περιοχή, βάλε άλλον τείχος, τι κάνεις εκεί. Νικόλα, πιάσε με τα χέρια να μην το αφήνεις χώρο. Αυτός που βρέθηκε μόνος του, κάποιος πρέπει να τον είχε όμως, Άντε λίγο! Πάρτε και αλλάξτε εκεί μεριά, Αλλάξτε. Καλό, καλό! Καλά Δημήτρη, μην πάρει μπάλα Δημήτρη. Εσύ. Έλα. Νικολό. Μπράβο Νικολό, μπράβο. Νικολό, εσύ. Μπράβο. Μην τη διώξω από πίσω, να τη διώξω έξω με μπουνιές. Πιστά και όλοι μαζί, έτσι. Ήρεμα, εδώ είσαι. Οδήγα, έχεις χώρο, οδήγα. Φίλε, πήγαινε. Δεν πειράζει, έλα, κοντά. Εκεί που βλέπεις, άστα αυτά πατσαριστά. Μπράβο, Άλεξ. Λαμπρόπουλε, έλα κάνε. Πήγαινε ρε μέσα, αυτά κάνει. Στέλιο, άνοιξε από εδώ.
Δημήτρη, Δημήτρη. Δημήτρη, είναι θέση! Έχει πίσω, Γιάννη. Πρώτο δοκάρι να μας! Περάσει την πλάτη. Μπράβο Αλέξ, ήρεμα. Χωρίς πλάτη. Μπράβο Δημήτρη, δεν πειράζει, πάμε. Ηρεμία, ηρεμία τώρα. Βρες παίχτη να πασάρεις. Πάρα πολύ χώρα και καλή φωτο. Κεφάλι. Έλα, πού είσαι. Γιατί κάνεις πίσω Βικτόρα και το ζητάς. Δεν θα κάνει μόνο του. Βασίλη τον παίκτη. Βασίλη τον παίκτη. Βασίλη, τι πας στο κέντρο, έχει παίκτες. Πήγαινε στον παίκτη που φεύγει στη γραμμή σου. Είναι πίσω σου. Μη κολλάτε. Δεν πάει στο center back. Κάνε πρώτη επαφή να δεις γήπεδο να πάει διαγώνια μπροστά. Πάμε! Κλείσε Ροϊδάκη! Το 14 είναι μόνο του! Ποδοκή! Κασίμι! Πάμε λίγο! Αργείς! Καλά, πάμε. Μαρκάρουμε. Διπλόκι, πάμε. Ρε Δημήτρη, τι κοιτάς! Ήρεμα! Μη φεύγεις Κασίμι μπροστά! Πλάγια πήγαινε! Δικιά σου παλιά είναι αυτή. Κασίμι! Πού πας!
Έτσι, ωραία. Μπράβο Ροή! Μπράβο Ροή! Τελειώ, εσύ είσαι στην μπάλα, ο Μαξ είναι πιο μέσα, έτσι. Μπράβο Κώστας! Δώσ' τη μωρέ γρήγορα πλάγια! Την μπάλα, όχι πίσω! Έλα, ωραία, πάμε τώρα. Ακολούθα! Μπράβο σου! Μπράβο Κωνσταντίνε! Θέσεις, παιδιά, θέσεις, θέσεις! Τι γίνεται και κομπάνι του Τράκης. Τράκης θα πάρεις διώξιμο, εκεί να μπεις μπροστά που δεν θα χρειάσει. Να μην γίνει σουτ! Δημητρή, μην εκεί, δεν θα βγει η μπάλα μέχρι κάτω. Μην εκεί, μην εκεί. Στέλιο, πιο κοντά, κλείσε. Εκεί ανάμεσά τους είναι. Μεγάλη θα κάνει, πάνε. Έλα, Βικτορά, κοντά. Μπράβο! Μπράβο ρε Κασίνη! Μπράβο ρε Κασίνη! Δεν πειράζει, μαρκάρουμε Δημήτρη. Μην βιάζεσαι να ανέβεις, Στέλιο. Μην βιάζεσαι να ανέβεις, όλοι μαζί. Αν ανέβεις πολύ μακριά, δεν θα είσαι καλό στήριγμα για τα χαφ. Θα ανεβούμε σιγά σιγά. Πέσε, πέσε! Μπράβο ρε Βασιλιά, από μέσα. Έλα, Δημήτρη. Μπράβο Βασίλη! Πίτσο, πίτσο, πίτσο. Μπράβο ρε Μάγκα! Μπράβο Βασίλη! Μπράβο αγόρι μου! Να μην γυρίσει. Μη φεύγεις αφού βλέπεις ότι δεν τη φτάνει. Δεν μπορείς να συνεννοηθείς. Μπράβο Ροή! Ήρεμα, ήρεμα. Μπράβο, πήγε. Μπράβο Γιάννη. Γιάννη, Γιάννη, μπράβο, πολύ καλό. Δημήτρη, πάμε. Συνεχίζει το ίδιο. Έλα, Δημήτρη. Μπράβο Ροή! Συνέχισε. Μπράβο ρε Κασίνη! Δεν γυρνάει. Μπράβο Ροή! Καλό είναι, μπράβο, μπράβο. Μπράβο Κασίνη! Πολύ ωραία. Ο Βασίλης έξω. Μπράβο! Πάσα, πάσα. Πάσα βρε πλάγια, στο Στέλιο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Ανεβείτε Μαξ, ανεβείτε εδώ στους παίκτες. Κοντά Στέλιο, μην πας πίσω. Από πάνω, Μαξ, δώσ' του να φύγει. Πάμε! Ωραία, οδηγά, οδηγά. Πάμε. Μπράβο, έτσι, πάμε πάλι! Έλα, μπράβο. Πάμε λίγο, πάμε όλοι μαζί, πάμε όλοι μαζί. Μπράβο Βασίλη! Μπράβο Βασίλη! Πάμε κοντά. Πίσω ξεκουραζόμαστε εκεί, Βίκτορα! Βίκτορα, όταν έχουμε την μπάλα στο κέντρο, εύκολη πάσα. Έφυγε, έφυγε. Διάβασε την άμυνα, μπράβο! Άνοιξε, άνοιξε από εδώ, άνοιξε, κάνει το τρίγωνο. Μπράβο!
κι άλλο Δημήτρη εκεί. Δεν πειράζει, πάμε. Ενέστη, δεν τις φάσεις αυτές, πάμε. Γρήγορα. Στα πόδια, στα πόδια! Εσύ Αλαδάς. Δεν πειράζει. Πολύ καλό, δεν πειράζει. Εκεί. Καλά, έτσι, μπράβο. Έλα, Βικτορά. Άντε αγόρι μου, έπεσε. Πάμε, πιέζουμε σε Ελλάδα. Γρήγορα ποδαράκι. Βικτορά, σίγουρες φάσεις. Έχετε να μην κυκλοφορήσετε. Μην την πετάτε με μία με άγχος. Παίξτε απλά και όμορφα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Εκεί θα τελειώσει. Ένα-δύο. Καλά. Κασιμί, άργησες, το βλέπεις. Μίτσο. Ήρθες, Τίνιο. Μπράβο. Να πούμε στην μπάλα. Πήγαινε. Ήρεμα, πλάγια. Πλάγια. Δεν πειράζει, πάμε. Οδήγα μέσα. Οδήγα διαγώνια, βρε. Πήγαινε. Κάρο, Ιτάκης! Ρε, αλλαγή! Να γίνει coach. Εντάξει, καλύτερα την παρακολουθήσω. Κατά, ανέβα λίγο πιο ψηλά. Εντάξει, και εσύ. Μπράβο, πάμε, θέση μας. Μπράβο, Πρίαμο, μπράβο. Άνοιξε. Εσύ Άλεξ, κι άλλο Άλεξ. Στο χώρο, πάμε. Στα πόδια ακριβώς υπάρχει. Περνάει. Πάρε μπάλα, Γιάννη. Βασιλή. Βασιλή. Δεν πας όταν κάνουμε οπισθοχώρηση και φεύγει παίκτης στην πλευρά σου, δεν τον αφήνεις, θα τον ακολουθείς, δεν θα πας μέσα στο κέντρο. Μόνος που παίζει. Μόνος που παίζει. Πάμε Ροϊδάκης! Πριαμέ, από την πλευρά που έρχεται η μπάλα, εσύ θα την πάρεις! Όχι ρε στο κέντρο! Εκεί έπρεπε να είσαι, που πήγε! Και δες κάποια παραδείγματα από σαν στις ασκήσεις τους έχει βάλει ο κύριος Δημήτρης. Μετά από επεισόδια ξεκινάμε το παιχνίδι, έγινε μεγάλη διακοπή και συνεχίζουμε. Το πρώτο ημίχρονο έχουν μείνει 4 λεπτά. Και το ματοφύλακά σας ο πατέρας είναι.
αυτή η νοοτροπία του εγώ πληρώνω και ποιος θα με βγάλει έξω είναι ό,τι πιο λάθος μπορεί να πει κάποιος. Πληρώνει για να είναι το παιδί του στην ακαδημία και να μαθαίνει ποδόσφαιρο. Δεν πληρώνει για να βρίζει. Ποιος του είπε ότι μπορεί να βρίζει. Να μιλάτε. Ξέρετε τι γίνεται εδώ, τα παιδάκια τώρα που ταλαιπωρηθήκαν να έρθουν εδώ πέρα και να μαρτία να διακοπεί το παιχνίδι, ας πούμε. Εντάξει. Του μιλήσαμε, εντάξει. Τώρα ξέρετε στα γήπεδα τι επηρεάζεται καμιά φορά, τι γίνεται. Ναι, δεν μπορεί τώρα να κάνει έτσι. Αλλά λέω τώρα είναι τόσα παιδιά εδώ πέρα, ας πούμε, να μαρτία να διακοπεί, ας πούμε, και να φύγουμε έτσι. Όλα από την πλευρά που παίζεται η μπάλα, πρίαμε και περίμενε. Αυτό είπα ότι θα έρθει. Αμαρτία για τα παιδιά είναι. Δεν είναι αμαρτία που ήρθαν τόσο δρόμο τώρα. Αμαρτία είναι για τα παιδιά. Πού να δείτε την άλλη φορά πήγε στην Μένω πίσω, βγείτε στην μπάλα. της Γλυφάδας η ομάδα. Ναι. Στη Φώκια να παίξει. Τόσο μακριά και δεν κατέβηκε η ομάδα της Φώκιας στο γήπεδό της. Ο Σιδώνας κατέβηκε στη Φώκια και δεν πήγε η Φώκια. Γιατί? Ξέρω, δεν πήγε. Μπράβο Αντρέα, εκεί. Δεν φεύγει. Πολύ καλό. Μπράβο Ρόι. Βασίλη τον παίκτη στην πλευρά σου, κοίτα και φλάτ. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Πήγαμε. Σωστά. Μπράβο Κασίμη. Γρηγόρη τον παίκτη σου! Καθαρά, καθαρά! Μακριά, είσαι μακριά! Μπροστά, κάθετα, κάθετα! Μπράβο! Μπράβο ρε παιδιά. Καθαρά! Έξω Βασίλη! Στέλιο, έλα στην μπάλα! Στέλιο, δεν γίνεται να είστε και οι δύο σε ένα παίκτη του άλλος να φεύγει. Έλα στην μπάλα να είναι ο Βασίλης στη θέση του. Μπράβο Γκρέτ. Μπράβο ρε Γρηγόρη. Μπράβο Γιάννη. Ρεφ, πόσο θέλει. Μετά από ένα επεισοδιακό πρώτο ημίχρονο Ήρθε η ειρήνη. ήρθε η, ναι, κάποιος την πίπα της ειρήνης. Εγώ έχω πετάξει το γιο μου έξω από τον γήπεδο την περασμένη εβδομάδα. Ναι, έπαιζε και αυτός. Ναι, έβρισε το διαιτητή.
Κρίστοφερ να παίξουμε Γιάννη εκεί, να αλλάξουμε. Οι παιδες πάντως της Καλυθέας είχαν παίξει εδώ με τους παιδες του Βορείου να μας σκίσανε. Τη Καλυθέα. Πολύ καλύτερα. Πολύ καλύτερα. Αλλά αφού δεν ήταν για την κατηγορία τη δική μας, αλλάξαν κατηγορία που ανεβήκαν. Εντάξει. Πολύ δυνατή. Ενώ αυτά τα παιδάκια τον Ολυμπιακό Βάρος, εμείς τα έχουμε νικήσει 2-3 φορές. Ποια ομάδα έχετε εσείς? Τον Ορίωνα. Ορίωνας. Αυτός Είδαμε Πας τώρα. Πας Γιάννενα. Πας Γιάννενα. Σπύρο Πας. Είχαμε παίξει εμείς, φιλικό είχαμε παίξει στις αρχές. Ναι, παίξαμε, αλλά δεν είχαμε ακόμα φτιάξει την ομάδα καλά. Ήταν φιλικός, αρχές. Εμείς μετά τον Οκτώβρη φτιαχτήκαμε σαν Πας. Νοέμβρη. Πού έχετε την έδρα εσείς? Δίπλα στο Lidl, στη Βουλιαγμένης. Στα γήπεδα αυτά που λέγονται του Φυλακούρη. Ναι. Που δεν ήταν του Φυλακούρη βέβαια, ήταν του Φυλακούρη σε ζώνη και προπονητής. Ανέβα! Νικολό. Ναι. Θωμά, μείνε κάτι. Να τελειώσει η φάση. Πήγαινε Θωμά, πήγαινε. Άλλαξε το Δημήτρη, στο χώρο. Ανέβα, Ανέστη, ανέβα! Τι Άλεξη, ήρεμα, όλοι μαζί. Κάλυψε Νικόλα, κάλυψε! Νασίμη, δεν θα πας εσύ, εκεί το έχω πει 100 φορές. Ανέβα! Καλά είναι! Αυτό το καλό. Πώς είναι. Μπράβο, Στέλιο! Μπράβο, Στέλιο! Σημεί. Η αγώνια πίσω από το Βίκτορ. Πάρουμε πρώτα και μετά βλέπουμε. Έλα, αγάπη μου. Κάτσε γιατί χτύπησε ένα παιδί. Άναψε μου το θερμοσύφωνα. Άναψε μου το θερμοσύφωνα. Ο Μάξιμος!
Πέναλτι είναι ή φάουλ? Πέναλτι. Μαξ! Δημήτρη! Δημήτρη! Ζαχρή! Έλα έξω! Έξω! Yes, έξω! Έλα, θέλω να σου πω κάτι τώρα εδώ, έλα! Το συμπαίχτη σου όταν πάει να χτυπήσει πέναλτι που του είπα εγώ θα τον ενθαρρύνεις. Εντάξει. Ψηλά να μείνουμε. Πήγαμε από την πλευρά που γίνεται το σόψιμο και παίζετε το παιχνίδι, από αυτή την πλευρά θα είσαι. Μπράβο Βασιλάκη, μπράβο! Έλα να φεύγει μπάλα γρήγορα από τα πόδια. Έτσι. Μπράβο! Μία βρε! Πήγαινε! Μπράβο Βικτόρα! Φλάι! Γιατί δεν πας να κάνεις μια φρία που να παίρνεις από τον πίεση και να βγάζει ο χώρος. Δώσ' τη. Μαξιμέλα, δυνατά. Αλλαγή ρεφερή. Λαδάς, περνάς μπακ. Ανέστη, χαπ. Δεξί χαπ. Μπράβο Μάξιμε, μπράβο. Γύρισε. Δεν πειράζει. Μπράβο.
τον αγώνα. Δες, πλάι, αυτό είναι. Καλό είναι, δεν πειράζει, σκέψη μετράει. Φτάσαν έξω στην περιοχή, τι ξεπιτάς να πεις. Θα σε διαβάσω. Τι τα κάλυψε, γρηγόρη. Δεν σε νοιάζει εκεί πέρα, είσαι στο Λαμπρόπουλο δίπλα. Θα πει ο άλλος. Μπράβο, Ραϊδάκη, μπράβο. Μπράβο, Ραϊδάκη. Τι έπαθες αγόρι μου, χτύπησες? Τι έπας, χτύπησες? Έλα σου βάλω λίγο πάγο. Παναγία βόηθα. Τι έγινε, παιδιά? Το λιοφθορά μας γκρεμίσουνε. Πόσο είναι το σκορ? 1-0. Πάμε εκεί ψηλά να μαρκάρουμε. Έλα, Αλέξ. Πήγαινε, Βίκτορα. Μπράβο, αγόρι μου, μπράβο, αυτό είναι. Παίξε. Μία. Δεν πειράζει. Εσείς! Εκεί! Πάμε πίσω. Σε παίχτες! Εκτός παιχνιδιού είσαι τώρα, έλα! Μπράβο, αγόρι μου, άριστα. Μπράβο, Βίκτορα. Όλοι μείνε. Στα σάλωνα σφάζουν βαριά. Πάμε πρίαμε, την άμυνα τώρα. Πάμε, τρέξουμε όλοι. Θα σε μη κλείσαι. Δεν τους βλέπεις. Υπάρχει δουλειά εδώ ακόμη. Είναι. Πάμε, θα Κασίμι στη γάλα. Φάση κοιτάω. Μπράβο, ρε Κωνσταντίνε! Μπράβο, ρε Κωνσταντίνε! Οκιά, μωρέ. Μπράβο, ρε Κασίμι! Μπράβο! Πάμε έτσι! Σωστά! Κλείσε! Κοίτα που είναι ο Λαμπρόπουλος. Πάμε! Μπράβο! Μην το κρατάς. Άμα φύγουν είναι στην ευθεία με τον Γιάννη. Μην το κρατάς μες στο παιχνίδι. Ας το κουτσάει. Τι να του βάλω για το χέρι που τον πονάει, άμα είναι πάνω. Πάγο του βάλω. Τι άλλο? Το δέσετε. Μπράβο, ρε παιδιά! Μπράβο, αγόρι μου! Δεν πειράζει, μπράβο! Γρηγόρη! Δεν θα πας εκεί για το πλάγιο. Εκεί το χαφ στην περιοχή. Κωνστάς, ανέβα στο κενό. Τι κάνεις με τα σεντριμάτια εκεί παρέα? Έτσι, έχεις το παιχνίδι εδώ. Λαμπρόπουλος, δεν είσαι στο κέντρο, προσέξτε.
Κασίμης! Μπράβο ρε Κασίμα ρε! Κόφτη! Μπράβο! Κάλυψε ρε! Πίσω ξεκουραζόμαστε! Είναι ο Κασίμης εκεί, πιο κοντά στους κεντρικούς. Τι πήρες! Μπράβο, θέση κάτανε! Μπράβο, Βίκτορα! Μπράβο, αυτό είναι! Πήγαμε! Κάθε τι πάσα που βλέπουμε! Πάμε! Πάλι! Πες Αλέξ! Έλα, είναι μια βοήθεια. Έλα. Άνοιξε! Οδήγα Αλέξ, πάμε! Ωραία. Πάμε. Πες! Έλα. Πάμε! Έλα Λίδη! Ανέστη! Ξανά πάλι. Μπράβο. Καλωθείτε! Φαλαγή μόλις! Έλα. Κόντρα στην κόντρα. Αλλαγή, ρε παιδί! Αλλαγή, ρεφερί! Ρεφ, αλλαγή! Βασίλη, έλα! Μπαίνεις χαφ, μπαίνει ο Ρέστης μπακ. Αλέξ Ανδρέ, παίζεις 10. Πάτε όλοι ένα και τον ακολουθούμε κολλητά. Ο Πατρίς ελεύθερος. Πάμε! Κλειστά, Λαδάς. Αλεξανδρέ! Προς τα έξω πάρε κοντρόλ, μπράβο! Εσύ Λαδάς, όλο! Φύγε γρήγορα! Φύγε! Δηλαδή αυτό θα βάλει γκολ. Ο Πιτζιρίκη. Πάμε εκεί, το νου μας! Ανέστη, έλα πάνω. Πάμε θέσεις. Δημήτρη, έχουμε χρόνο πολύ, σωστά. Κεντρωμένοι, εδώ, του βάλα κοιτάμε.
Δεν κοιτάω με παίχτες στην πλάτη, δώσε και τους βλέπεις. Τι να κάνει ο πέμενος ο τερματοφύλακας από εκεί, αφού δεν είχε άμυνα καθόλου, τίποτα. Αυτά τα δυνατά τερματοφύλακα τα ξέρω καλά, το γιο μου. Τερματοφύλακας παίζει. Ναι. Με την πρώτη ομάδα και με τους πέδες, που είναι πανπές. Με τη δεύτερη ομάδα Το πότε είναι παίζει γεννημένος? το 3. Α, το 3. Στα πλάγια, Άλεξ! Είναι σωματώδης, Αλεξάνδρε! ψηλός μπορεί. Είναι σαν το παιδί εδώ στο Δημήτρη, εδώ πέρα. Όλοι τον περνάνε για πέδα. Μάλιστα. Να σας ζήσει. Να είστε καλά και σε εσάς. Ευχαριστώ. Ο Άλεξ! Με τη δεύτερη ομάδα να παίζει μέσα. Πασπαρτού, σήμερα έβαλε και γκολ. Μπράβο, μπράβο. Μην παίξεις. Μπράβο ρε, μπράβο ρε! Πάμε, βοηθάμε ρε! Βοηθάμε ρε! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Πίσω βοηθάμε! Άλεξ! Φαντάς, μείνε. 8 λεπτά πρέπει να φύγει. Μείνε, Γιάννη. Προλαβαίνεις, Μπαλτάς. Κράτα τη μέσα. Δεν πειράζει, καλό είναι. Θέσεις μας. Άλεξ. Εκεί, Γιάννη. Δεν θέλει να μπει μπάλα ρε παιδιά, δεν θέλει να μπει. Άμα δεν θέλει. Είναι παρατηρημένο μερικές Με τι να φορές. κάνουμε. Γιάννη, πίσω Γιάννη. Εσύ ήρεμα, Γιάννη, Μιχάλη, εσύ, Μιχάλη. Δεν πειράζει, θέσεις μας. Μπράβο ρε Γιάννη! Πήρες, μπράβο Στέλιο! Ξανά! Μπράβο Στέλιο, μπράβο! Μπράβο ρε Ανδρέα! Μπράβο ρε, Στή, πάμε. Πήγαινε Ρουσός, πήγαινε. Κατάκι τρώμε! Μπράβο ρε Πιλάρα! Αλέξανδρε, πάμε, παίξε καθαρά, πάμε. Ρουσός. Αριστερά, άστον ανέστα δεξιά. Αριστερά, φορ, αλλά αριστερά, όχι καπ. Κωνσταντίνε. Έλα,
λάθος. Πάμε πέντε. Γιάννη, Νικολό, Γιάννη ανέβα το ψηλά, Νικολό, εδώ είσαι. Είστε ανοιχτά! Μπράβο. Είσαι Γρηγόρης. Βγείτε. Πάμε, πιαστείτε πίσω. Νικόλα. Ήρεμα, Βίκτορα, πού έτσι. Ήρεμα. Πάσα ρε το Γιάννη. Ήρεμα, διαλέτα. Ωραίος. Αυτό είναι. Μπράβο Γρηγόρη. Γρηγόρη Κασίμη, μην πας μπροστά. Γιάννη την μπάλα. Καλό είναι, δεν πειράζει. Πάμε, θέσεις μας. Έλα Βικτόρα να πάρεις την μπάλα, να τους κινήσεις εκεί μπροστά. Ήρεμα. Κοντρόλ. Ανοιχτά παίξε. Πάμε. Πήγαμε. Μπάλα. Γιάννη, μπαίνουν παίχτες. Παίξε κάθε την πάσα τώρα. Δώσε τα χέρια στα παιδιά. Έλα.